Έναν αυτόκλητο ημάμι από τον Μπαγκλαντές που έκανε κατήχηση σε παράνομο τζαμί στην Αθήνα και φέρεται να συμμετείχε σε περιπολίες θρησκευτικής επιτήρησης, προσήγαγε η αστυνομία. Λάμπρος Δεμερτζής. Ελένη, είχε μπει εδώ και καιρό ο αυτοπροσδιοριζόμενος ως ημάμις από τον Μπαγκλαντές στο στόχαστρο των διοκτικών αρχών και στο μικροσκόπιο προκειμένου να μελετήσουν τη δράση του. Και αυτό το λέμε γιατί προσήχθη πριν από λίγες ημέρες, καθώς καθημερινά, πριν από λίγες ώρες, καθώς καθημερινά επισκεπτόταν ένα παράνομο χώρο λατρείας στα Πατήσια. Εκεί λοιπόν οι αστυνομικοί τον προσήγαγαν, διαπίστωσαν ότι έχει μπει παράνομα στη χώρα μας, δεν έχει τα απαραίτητα έγγραφα και έχει εκφράσει απόψεις οι οποίες είναι στα όρια της ριζοσπαστικοποίησης και του ακραίου φονταμενταλισμού, σύμφωνα με όσα έχουμε μάθει, με ακραίες θέσεις για την Ευρώπη και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Μαζί με τον αυτοπροσδιοριζόμενο ως ημάμι προσήκτησαν και τέσσερα ακόμη άτομα, τα οποία είχαν μετατρέψει μια αποθήκη, θα λέγαμε, σε χώρο λατρείας, ενώ είχαν ιδρύσει και μια άτυπη Ισλαμική αστυνομία, τη λεγόμενη Μουταβίν, η οποία λειτουργούσε στην Αθήνα, η οποία δρούσε μάλλον στην Αθήνα, Λαμπρό. Δρούσε στην Αθήνα, πηγαίναν στους χώρους όπου υπάρχει συγκέντρωση από μουσουλμάνους και εκεί παρατηρούσαν, έλεγχαν εάν τηρείται ο νόμος, η σαρία, που αφορά φυσικά τις γυναίκες και τους άνδρες. Έτσι λοιπόν τους προσήγαγαν και τους τέσσερις και μάλιστα υπάρχουν και άλλες πληροφορίες για τρία ακόμη παράνομα μέρη, τα οποία έχουν μετατρέψει σε χώρους λατρείας, τα οποία επισκέπτονται περισσότεροι από 100 μουσουλμάνοι εβδομαδίως, οποίους παρακολουθεί διακριτικά η αστυνομία. Μάλιστα έχει έρθει και σε επαφή με την επίσημη μουσουλμανική κοινότητα προκειμένου να έχει περισσότερες πληροφορίες και να, αν χρειαστεί, να επέμβει για το θέμα. Είναι αρκετά σοβαρό και περιμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί η συγκεκριμένη περίπτωση. Λάμπρος, ευχαριστώ. Και να δούμε όμως πώς δρούν οι περιβόητοι Μουταβίν. Οι μουσουλμάνοι δηλαδή που συμμετέχουν σε ομάδες που εφαρμόζουν τη σαρία σε χώρες όπως η Σαουδική Αραβία. Κωστής Βέιμος. Όπου η Σαουδική Αραβία, Ελένη, είναι νόμιμη αυτή η οργάνωση, είναι δρά υπό την αιγίδα της κυβέρνησης και συγκεκριμένα μιας επιτροπής για την προώθηση, όπως λέει, της αρετής και την πρόληψή της. Λοιπόν, σε αυτή την οργάνωση υπάρχουν 3.500 υπάλληλοι που πληρώνονται δηλαδή, αλλά και χιλιάδες άλλοι εθελοντές. Είναι κάτι σαν αστυνομία, νόμιμο και ακριβώς. Κρατικό. Η Μουταβίν, λοιπόν, η Μουταβίν σημαίνει εθελοντές στα αραβικά. Κάνουν περιπολίες σε δημόσια μέρη και στους δρόμους της Σαουδικής Αραβίας. Εκεί έχουν τη δυνατότητα να συλλαμβάνουν άνδρες και γυναίκες που κάνουν παρέα χωρίς να έχουν κάποια επίσημη σχέση, άτομα που εμπλέκονται σε ομοφιλοφιλική συμπεριφορά ή πορνεία, να επιβάλλουν τον Ισλαμικό κώδικα ενδυμασίας που είναι ιδιαίτερα αυστηρός, όπως γνωρίζουμε, και το κλείσιμο των καταστημάτων κατά τις ώρες προσευχής. Επίσης, επιβάλλουν τους μουσουλμανικούς διατροφικούς κανόνες, δηλαδή ελέγχουν να μην καταναλώνουν οι μουσουλμάνοι αλκοόλ ή χοιρινό. Και βέβαια τα αποτελέσματα τα είδαμε, είναι ακόμα και ο λιθοβολισμός για τους παραβάτες αυτών όλων των κανόνων. Μάλιστα. Λένε. Και αυτοί, όπως φαίνεται, όπως άκουσες και εσύ, Κωστή, εντοπίστηκαν και στην Αθήνα. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πολύ.